Πρόκειται για τις ζωές μας και για την επιβίωσή μας, ηλίθιοι. Τι δεν καταλαβαίνετε? Show more solidarity too. Thank you. So my advice is, if we want to make Europe stronger, then we should implement what we agreed to implement. And we can simply say implementation stupid. Με πανσεραϊκό συλλαλητήριο απάντησαν στο κάλεσμα του Πρωθυπουργού για διάλογο οι αγρότες της Βορείου Ελλάδος. Και τους λέμε οι πόρτες είναι ανοιχτές, ελάτε να κάτσουμε σε ένα τραπέζι, να κουβεντιάσουμε, να βρούμε λύσεις. Κάποιοι εξ αυτών αρνούνται το διάλογο με τον Πρωθυπουργό. Έχουν αφήσει κοινωνική τάξη, κοινωνική ομάδα που να μην τους έχουν πει ψέματα. Πρόκειται για τις ζωές μας και για την επιβίωσή μας, ηλίθιοι. Τι δεν καταλαβαίνετε? Implementation stupid. Πρόκειται για τις ζωές μας και για την επιβίωσή μας, ηλίθιοι. Τι δεν καταλαβαίνετε?